Έχουμε μαζί μας τη Βάσο Κιούση, ιδρύτρια του Ελληνικού Κέντρου Τέχνης και Πολιτισμού. Σήμερα βρισκόμαστε στον κήπο του. 25 χρόνια λοιπόν. Πώς ξεκίνησες? Αρχικά να σας πω ότι σπούδασα κλασικό πιάνο και ανώτερα θεωρητικά και δούλευα ως καθηγήτρια. Παράλληλα όμως άρχισα να ενδιαφέρομαι για την μουσική της περιοχής και έτσι είχα ξεκινήσει ήδη να ψάχνω. Και όταν το 2000 έμεινα άνεργη, μου δημιουργήθηκε αυτή η ιδέα να διοργανώσω και να ιδρύσω το Ελληνικό Κέντρο Τέχνης και Πολιτισμού. Ποιες είναι μερικές από τις δράσεις σας? Οι δράσεις μας ξεκινάνε από την έρευνα της τοπικής ιστορίας, γίνεται καταγραφή, διάσωση, διάδοση μέσα από εκδηλώσεις και φυσικά έκδοση εντύπων και βιβλίων. Με τα χρόνια διοργανώσαμε εκπαιδευτικά προγράμματα για πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση που αφορούν την κυπουρική, την υγιεινή διατροφή, μέσα στο Μουσείο θέματα λαογραφίας των Μεσογείων και στο σταθμό του τρένου του Μαρκοπούλου ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα που αφορά την γραμμή Αθηνών-Λαυρίου. Διοργανώνουμε εκδηλώσεις και συναυλίες, ημερίδες που αφορούν τη λαογραφία αλλά και τη μουσική και πολλά καθημερινά και επίκαιρα θέματα. Επίσης διοργανώνουμε εκθέσεις βιβλίων, ζωγραφικής με τους καλλιτέχνες της περιοχής. Ποιοι ήταν κάποιοι στόχοι όταν ξεκινούσε αυτό το εγχείρημα και πώς έχουν διαμορφωθεί μέσα στα χρόνια? Οι στόχοι ήταν πάρα πολύ λίγοι, να διοργανώνουμε κάποιες εκδηλώσεις και σιγά σιγά όμως όλο αυτό έγινε πολύ μεγάλο, έχει γίνει μια τεράστια καταγραφή της τοπικής ιστορίας των Μεσογείων και με πάρα πολλές εκδηλώσεις και πάρα πολλές εκδόσεις. Τι συνεργασίες έχετε κάνει όλα αυτά τα χρόνια και τι περιμένετε για το μέλλον? Έχουν γίνει πάρα πολλές συνεργασίες, τόσο στο Κοροπείο, με το Δήμο Κοροπείου, με κάποιους τοπικούς, εθνοτοπικούς συλλόγους, με τους δήμους στις γύρω περιοχές, αλλά και εκτός περιοχής, με το Δήμο Ερμιονίδας, με τον Δήμο Νέας Ιωνίας, με το Δήμο Μυκόνου, με το Δήμο Λαβρεωτικής για αρκετά χρόνια, με το Δήμο Ραφίνας, το Δήμο Παιανίας. Αυτό που θα θέλαμε τώρα και θεωρούμε ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό όσον αφορά τις συνεργασίες, γιατί βγαίνουν σίγουρα καλύτερα πράγματα με μια συνεργασία, γιατί υπάρχουν πολλές και διαφορετικές ιδέες. Αυτό που θα θέλαμε λοιπόν, πέρα από τους Δήμους, να συνεργαστούμε και με τους φορείς της περιοχής, με τους συλλόγους. Κλείνοντας λοιπόν τη σημερινή μας κουβέντα, τι περιμένουμε από εσάς στο άμεσο μέλλον? Για το άμεσο μέλλον θα προσπαθήσουμε να γίνουμε ψηφιακοί και θέλουμε να ασχοληθούν πια νέοι άνθρωποι με πολλή όρεξη, γιατί σίγουρα οι νέοι έχουν και φρέσκες ιδέες και ενδιαφέρον και όρεξη για δουλειά. Ο χώρος του πολιτισμού είναι εξαιρετικός και είναι ένα ταξίδι μοναδικό με μια ποιότητα ζωής και αυτό είναι σημαντικό, γιατί ο πολιτισμός είναι ανάγκη, δεν είναι πολυτέλεια. Ελάτε να συνεχίσουμε τα επόμενα 25 χρόνια τη διαφύλαξη και διάδοση του πολιτισμού μας.